Η ταινία The Conjuring Last Rites βγήκε τη χρονιά που μας πέρασε στις κινηματογραφικές αίθουσες. Πρόκειται για την ένατη ταινία του franchise και την τέταρτη, η οποία φέρνει τον τίτλο ομπρέλα The Conjuring. Πρωταγωνιστές το ζευγάρι ερευνητών Ed και Lorraine Warren, οι οποίοι αποτέλεσαν υπαρκτά πρόσωπα με έντονη δράση στον χώρο του παραφυσικού τον περασμένο αιώνα. Το Hollywood πλέκει το εγκομιό τους, παρουσιάζοντάς τους ως ταραλέους και ταλαντούχους, ειλικρινείς και έντιμους ερευνητές, έτοιμους να προτάξουν τα στήθη τους μπροστά στον κίνδυνο, καταπολεμώντας τις αόρατες σατανικές και εξωκοσμικές δυνάμεις του σκότους. Μερικές φορές, μάλιστα, παρουσιάζονται να έρχονται σε ρήξη με τους ξενέρωτους σκεπτικιστές της εποχής, οι οποίοι τολμούν, μα είναι δυνατόν, να μην πείθονται από μαρτυρίες προσωπικών εμπειριών χωρίς κανένα επιπλέον απτό στοιχείο. Ο Ed, ερασιτέχνης και αυτοδίδακτος δαιμονολόγος και πιστός καθολικός, με σπουδές ζωγραφικής και καλών τεχνών. Η Lorraine, μια κοπέλα με απολυτρίο λυκείου που ισχυριζόταν πως έχει το χάρισμα του διάμεσου από μικρή. Συγκεκριμένα ήταν με βάση τα λεγόμενά της light trance medium. Δεν έπεφτε σε βαθιά έκσταση δηλαδή, αλλά κράταγε κομμάτι της συνείδησής της όταν μετέφερε μηνύματα από την άλλη πλευρά, αφήνοντας τις υπερφυσικές οντότητες να μιλάνε μέσα από αυτήν. Πάμε να δούμε τα πρώτα τους βήματα και μία από τις πιο γνωστές τους υποθέσεις, και να καταλάβουμε γιατί πρόκειται για απάτη στη χειρότερη, για μύθευμα στην καλύτερη. Πέρα από το προφανές γεγονός ότι φαντάσματα και δαίμονες δεν υπάρχουν. Ναι, ξέρω ότι σας έλειψα και ζητώ συγγνώμη για την απουσία, αλλά βρίσκομαι μεταξύ δουλειάς, απλήρωτης πρακτικής, ευχαριστούμε την κυβέρνηση για τις υπέροχες μεταρρυθμίσεις στην παιδεία τα τελευταία χρόνια, πραγματικά προοδεύουμε, και γενικών προσωπικών αλλαγών. Και μην φοβάστε, προφανώς δεν έκοψα την πείρα από την καθημερινή μου διατροφή. Ο Ed Warren γεννήθηκε στο Connecticut το 1926 και γνώρισε τη Lorraine όταν αυτή ήταν 16 χρονών, το 1944, ενώ ο ίδιος δούλευε ως ταξιθέτης στον κινηματογράφο. Ένα χρόνο μετά έλαβε μέρος στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και όταν επέστρεψε πίσω στην Αμερική για 30 μέρες με Survivor's Leave, αποφάσισαν να παντρευτούν. Μετά τον πόλεμο, ο Ed σπούδασε στο Perry Art School και το ακόμα άγνωστο ζευγάρι άρχισε να κυκλοφορεί στην επαρχία της Νέας Αγγλίας, επιβιώνοντας από τους πίνακες που φιλοτεχνούσε και πουλούσε ο Ed. Εκείνη την περίοδο η Lorraine εξομολογείται πως είναι διάμεσος και το ντουο στρώνονται στη δουλειά. Ο Ed ζωγραφίζει πορτρέτα από διάφορα σπίτια, τα οποία η γυναίκα του υποστηρίζει πως είναι στοιχειωμένα και δείχνει τους πίνακες στους κατοίκους. Έτσι τους πιάνει κουβεντούλα και όταν ο εκάστοτε κάτοικος τους προσκαλεί μέσα για καφεδάκι ή τσάι, το ζευγαράκι μας ισχυρίζεται πως το σπίτι είναι τίγκα στα πνεύματα ή στους δαίμονες. Ενώ στις ταινίες και στους μύθους πρέπει να προσέχεις μην ανοίξεις πύλες σε κάποια κακόβουλη οντότητα, η πραγματικότητα είναι λίγο ανάποδη. Έχει να κάνει με κυριολεκτικές εξώπορτες και ασημογλώσσιτες απατεώνες. Στη συνέχεια, οι Warrens προτείνουν τρόπους για να ξεφορτωθούν οι ιδιοκτήτες ή οι ένοικοι τα ανύπρακτα προβλήματά τους. Κατά κανόνα με κάποια seance, ελληνιστή πνευματιστική συνεδρία, στην οποία η Lorraine κάνει τον διάμεσο. Πριν βιαστείτε, αγαπητοί ακροατές, να υποθέσετε ότι κάτι τέτοιο γινόταν με το αζημίωτο, πρέπει να αναφέρω πως δεν υπάρχει κάποιο στοιχείο ότι το ζεύγος Warren χρέωνε για τον αέρα που πουλούσε. Απέναντίας, συνήθως δρούσαν αφιλοκερδός, καθώς έπαιζαν αυτό που στην πιάτσα ονομάζουμε The Long Con, την μακροπρόθεσμη απάτη σε ελεύθερη μετάφραση. Στην ουσία, σε βάθος χρόνου εκμεταλλεύτηκαν τη φήμη τους για να πουλήσουν βιβλία, δικαιώματα για τη μεταφορά των ιστοριών τους στη μεγάλη ή μικρή οθόνη και για να δίνουν διαλέξεις σε αφελείς πιστούς των παραφυσικών φαινομένων. Όλα καλά ως εδώ, αλλά πώς έγινε το μεγάλο μπαμ? Η δράση τους πόρτα-πόρτα μπορεί να εξασφαλίσει μια μικροποσότητα τοπικής φήμης. Όμως δεν θα ήταν οι Warrens που ξέρουμε σήμερα αν δεν είχαν φερθεί έξυπνα την κατάλληλη στιγμή. Το 1952 λοιπόν ιδρύουν την NESPR, δηλαδή την New England Society of Psychic Research. Μέσω αυτής της ενέργειας, η αξιοπιστία τους φαίνεται να γιγαντώνεται και να διαφεύγουν από τη σφαίρα της μέσης χαρτορίχτρας ή καφετζούς της γειτονιάς σας. Τα χρόνια μέχρι την ίδρυση του NESPR, ο Ed δεν έμεινε με σταυρωμένα χέρια. Μελέτησε προσωπικά τη δαιμονολογία και απέκτησε ιδιαίτερο κύρος για τις γνώσεις του, ως ένας από τους ελάχιστους δαιμονολόγους στις ΗΠΑ. Αναρωτιέμαι πότε θα γίνω κι εγώ γνωστός στο Πανελλήνιο για τις γνώσεις μου πάνω στη Μέση Γη, ως ένας από τους λίγους ερασιτέχνες τολκινολόγους στα Βαλκάνια. Αλλά μάλλον έπρεπε να ασχοληθώ με τη λογοτεχνία του φανταστικού του Βατικανού για να πάω μπροστά. Στο βιβλίο τους In a Dark Place, οι Warrens αναφέρουν πως η μελέτη της δαιμονικής κατάληψης δεν ήταν ποτέ, δεν είναι τώρα και πολύ πιθανόν δεν θα είναι ποτέ επιστήμη. Υπάρχουν παρόλα αυτά πολλοί οι οποίοι έχουν αφιερώσει τη ζωή τους σε αυτή τη μελέτη, που έχουν προσπαθήσει να καθορίσουν σε ποιο σημείο η κατάληψη ξεκινάει ώστε να μπορεί να αποφευχθεί. Μάλιστα, εδώ από τον ίσχος ισχυρίζεται πως δεν πρόκειται περί επιστήμης η υπηρεσία που προσφέρει. Κάτι τέτοιο αποτελεί ιδιαίτερα τετριμένη τακτική υπεκφυγής πολλών τσαρλατάνων
προκειμένου να καλυφθούν τυχόν λάθη, όπως προβλέψεις που πέφτουν έξω και άλλα σχετικά γνωστά ευτράπελα. Όπως όταν ένα medium ισχυρίζεται ότι τα πνεύματα δεν έρχονται σε καθαρή επικοινωνία όλες τις φορές, λες και δεν έχουν καλό σήμα στην τηλεφωνική γραμμή από το υπερπέραν. Φανταστείτε τον Ed να προσπαθεί να κάνει εξορκισμό πάνω από ένα έφηβο κορίτσι, οριόμενο στα λατινικά, αργότερα να ανακαλύπτουν πως δεν πρόκειται για δαιμονισμό αλλά για επιληψία, και οι Warrens να λένε: συγγνώμη, λάθος, τσάμπα ταλαιπωρήσαμε το παιδί. Αλλά τι να κάνεις, δεν είναι και επιστήμη. Η πρώτη υπόθεση, η οποία πήρε μεγάλες διαστάσεις, ήταν αυτή της κούκλας Annabelle. Όμως, για χάρη της χρονικής διαδοχής των ταινιών, θα ξεκινήσουμε με αυτήν η οποία ενέπνευσε το πρώτο The Conjuring, την υπόθεση της οικογένειας Περών. Σαν ένα παιχνίδι χαλασμένου τηλεφώνου, άλλα γεγονότα συνέβησαν στις αρχές της δεκαετίας του 1970 στο σπίτι που μετακόμισε η οικογένεια Περών, άλλα γράφουν στα βιβλία τους οι Warrens και δηλώνουν τα μέλη της εν λόγω οικογένειας, και άλλα παρουσιάζει ταινία, η οποία υποστηρίζει τραγελαφικά πως είναι βασισμένη σε πραγματικά γεγονότα. Όπως λέει ο μεγάλος Tom Waits, όταν ακούς μια φωνή στο σινεμά να λέει This is a true story, βελτιώνεται όντως η ταινία. Αλλά παρεκβαίνω. Όλα ξεκίνησαν με ένα αγροτόσπιτο στο Berylville του Rhode Island, το οποίο χτίστηκε το 1736. Η οικογένεια Περών, πιστή καθολική, μετακόμισε εκεί το 1971 και έμενε για σχεδόν μια δεκαετία, σε αντίθεση με αυτό που αφήνει η ταινία να εννοηθεί σχετικά με τη διάρκεια παραμονής τους. Ας δούμε ένα-ένα τα συμβάντα που υποτίθεται έλαβαν χώρα με βάση τα λεγόμενα της οικογένειας. Την οικογένεια Περών αποτελούσαν ο πατέρας Ρότζερ, η μητέρα Κάρολιν και οι 5 κόρες τους: Ανδρέα, Νάνσι, Κριστίν, Σίντι και Έιπριλ. Κανονική ομάδα μπάσκετ δηλαδή. Μετακόμισαν στην συγκεκριμένη κατοικία το 1970 και αυτά που βιώσαν καταγράφηκαν ως προσωπικές μαρτυρίες στα μετέπειτα βιβλία που εξέδωσε η μεγαλύτερη κόρη της οικογένειας, η Ανδρέα. Στα 3 βιβλία αυτά με τίτλο House of Darkness, House of Light, The True Story, βασίστηκε και η επιτυχημένη πρώτη ταινία του franchise. Σύντομα μετά τη μετακόμισή τους, κάποια μέλη της οικογένειας άρχισαν να παρατηρούν περίεργα φαινόμενα, όπως αντικείμενα να λείπουν, να εξαφανίζονται υποτίθεται, παράξενους ήχους, πόρτες να ανοιγοκλίνουν μόνες τους, φωνές και μυρωδιές αποσύνθεσης και σαπίλας. Η πόρτα του κελαριού, μάλιστα, άνοιγε μόνη της ακόμη και όταν ήταν κλειδωμένη, ενώ αυτή που οδηγούσε στη σοφίτα έκλεινε βία και κλείδωνε μόνη της, με αποτέλεσμα κάποια από τα παιδιά της οικογένειας να έχουν εγκλωβιστεί στο χώρο. Ο πιο λογικός της ιστορίας φαίνεται να είναι ο Ρότζερ, ο οποίος αποθάρρυνε την Ανδρέα από το να μιλάει για τις φανταστικές της εμπειρίες. Λογικά θα υπέθεσε ότι η μεγάλη του κόρη έχει έντονη φαντασία, ίσως και κάποιο φανταστικό φίλο. Πράγμα που θα ήταν λιγάκι ντροπιαστικό για την οικογένεια, αφού η Ανδρέα ήταν ήδη αρκετά μεγάλη, 12 χρονών, όταν μετακόμισαν. Η μητέρα Κάρολιν μπήκε στον κόπο να ερευνήσει την ιστορία του σπιτιού και όλου του οικοπαίδου, ήδη από τους πρώτους μήνες της μετακόμισης. Οι προσπάθειές της σύντομα πέδωσαν καρπούς. Βρήκε πάνω από 10 θανάτους που σχετίζονταν με το χώρο, με τους οποίους θα ασχοληθούμε μετά. Και κατέληξε πεπισμένη ότι ένας θηλυκός δαίμονας είχε καταλάβει την οικία, ήταν υπεύθυνος για τους θανάτους του παρελθόντος και κατήφθηνε τις ψυχές όσων είχαν αφήσει την τελευταία τους πνοή στο σπίτι. Να σημειωθεί ότι στην ταινία και στα βιβλία το σπίτι μοιάζει να βρίσκεται στη μέση του πουθενά. Πράγμα που δεν ισχύει στην πραγματικότητα, καθώς είναι γύρω στα 25 λεπτά οδήγησης, μακριά από το Providence και καμία ώρα από τη Βοστόνη. Η Κάρολιν δεν άρχισε να καλέσει ειδικούς ερευνητές παραφυσικών φαινομένων στο σπίτι, κανείς εκ των οποίων δεν ανακάλυψε τίποτα ιδιαίτερο. Με εξαίρεση μια ομάδα στην οποία συμμετείχε ένα medium και ισχυρίστηκε πως ήρθε σε επαφή με ένα πιτσιρίκι με το όνομα Μάνι και το πνεύμα μιας αποτρελαμένης γυναίκας, καθώς και ότι μύρισε περίεργες οσμές, είδε αντικείμενα να αιωρούνται και άλλα σχετικά κλισέ. Στο τέλος, με την ερασιτεχνική της έρευνα αναχείρας, η Κάρολιν απευθύνθηκε στο ζεύγος Warren. Η Λορέιν Warren, είτε από ειλικρινή πίστη, είτε προσπαθώντας να στηρίξει το αφήγημα του στοιχειωμένου σπιτιού για ιδιωτελείς λόγους, ποντάρω στο δεύτερο, γατζώθηκε πολύ από ένα συγκεκριμένο σημείο της έρευνας της Κάρολιν Περών, το σημείο της ιστορίας της Μπαθσίμπα Σέρμαν. Με βάση αυτά που είχε ξεθάψει η Κάρολιν, η Μπαθσίμπα είχε ζήσει στο σπίτι το 1800 και οι ντόπιοι έλεγαν πως ήταν μαύρη μάγισσα, η οποία σκότωσε ένα νεογέννητο παιδί, μερικοί ισχυρίζονται ότι ήταν μάλιστα το ίδιο το σπλάχνο της, καρφώνοντας μια βελόνα πλεξίματος στο κεφάλι του. Επίσης, έδερνε τους εργάτες της φάρμας, δεν τους τάιζε και φερόταν γενικά άθλια απέναντί τους. Έπνιξε ένα από τα παιδιά της στο πηγάδι του υπογείου του σπιτιού και στο τέλος αυτοκτόνησε με απαγχωνισμό στη σοφίτα ή στον αχυρώνα. Όπως έλεγα, τόσο πολύ πιάστηκε η Λορέιν από την ιστορία αυτή, που αποκαλούσε πλέον την οντότητα που στήχιωνε το σπίτι με το όνομα Μπαθσίμπα. Όταν μάλιστα η Κάρολιν ένιωσε έναν οξύ πόνο στο γοφό της από το πουθενά και σχηματίστηκε μια κυκλική πληγή, η Λορέιν υποστήριξε πως ήταν από τη βελόνα της Μπαθσίμπα, την οποία είχε πάρει μαζί της στη μεταθανάτια ζωή. Τι διαβάζω, ρε μαλάκα. Τα γεγονότα κορυφώθηκαν με την πραγματοποίηση μιας πνευματιστικής συνεδρίας υπό την καθοδήγηση της Λορέιν, στην οποία η Κάρολιν καταλήφθηκε από το πνεύμα της Μπαθσίμπα, μίλαγε με άλλη φωνή από τη δική της, πράγματα άρχισαν να αιωρούνται στο χώρο, ενώ, με βάση τα λεγόμενα της κόρης Ανδρέα, η μητέρα της άρχισε να ύπταται μαζί με την καρέκλα της και έπειτα εξφενδονίστηκε στον τοίχο. Στην ταινία αντί για σεάνς μας παρουσιάζεται εξορκισμός. Because Hollywood, τι να κάνουμε.
Από πού να ξεκινήσω και πού να τελειώσω. Σχετικά με τους πολυάριθμους θανάτους στην κατοικία και τα πέριξ, τα βιβλία της Ανδρέα και οι γενικότεροι θρύλοι περιγράφουν μία ντουζίνα αυτοκτονίες και δολοφονίες. Στην πραγματικότητα, μόνο ένα άτομο πέθανε το 1901 στην ιδιοκτησία, ένας Τζάρβις Σμιθ, και αυτός από έκθεση στα στοιχεία της φύσης. Πρώην ιδιοκτήτες του χώρου άφησαν την τελευταία τους πνοή σε άλλες πόλεις, ιδιαίτερα όσοι από αυτούς βρήκαν τραγικό μη φυσικό θάνατο, όπως η Σούζαν Άρνολτ, που ενώ η Ανδρέα ισχυρίζεται ότι κρεμάστηκε στη σοφίτα, στην πραγματικότητα αυτοκτόνησε στο σπίτι της στο Harrisville Road. Άλλα δύο άτομα της οικογένειας Άρνολτ που πέθαναν με άσχημο τρόπο σκοτώθηκαν αλλού. Ο Τζόνι Άρνολτ, που το σπίτι ήταν στην κατοχή του πατέρα του, αυτοκτόνησε στο Τάρκλιν, και η Prudence Άρνολτ έπεσε θύμα δολοφονίας στο Uxbridge της Μασαχουσέτης. Τώρα σχετικά με τη διαβόητη Μπαθσίμπα Σέρμαν. Η τύπισσα ήταν υπαρκτό πρόσωπο, πέθανε το 1885 στα 73 της, από ξαφνική παράλυση, όπως ονομαζόταν εκείνη την εποχή το εγκεφαλικό. Θαύτηκε κανονικά από βαπτιστή ιερέα, οπότε μάλλον δεν θεωρούταν μάγισσα από την κοινότητα. Ενώ ο γιος της έζησε μια χαρά ζωή, φτιάχνοντας τη δική του οικογένεια. Για τα άλλα τρία της παιδιά, βέβαια, δεν υπάρχει κάποιο στοιχείο, αλλά μην ξεχνάμε ότι η συχνότητα στους παιδικούς θανάτους ήταν αρκετά υψηλή εκείνη την εποχή. Επίσης, τα αρχαία της πόλης του Μπέριλβιλ δεν αναφέρουν τίποτα για θανάτους νεογνών την εποχή που υποτίθεται πως η Μπαθσίμπα σκότωσε το μωρό με τη βελόνα του πλεξίματος, ούτε αργότερα που η Κάρολιν ισχυριζόταν πως έπνιξε ένα από τα παιδιά της του πηγάδι. Κοινώς δεν ξέρω τι σκατά έκανε η κυρία Περόν, αλλά σωστή έρευνα δεν ήταν. Η Αντρέα αναφέρει στα βιβλία της ότι η μητέρα της Κάρολιν έμαθε για τα γεγονότα αυτά από έναν ιστορικό με το όνομα McKitchern, ο οποίος, καλά μαντέψατε, δεν φαίνεται να είναι υπαρκτό πρόσωπο. Το ζευγάρι που αγόρασε την ιδιοκτησία το 1987 και έμεινε εκεί ανενόχλητο μέχρι το 2019, Τζέρι και Νόρμα Σάτκλιφ, το μόνο ενοχλητικό που βίωσε ήταν πως από την προβολή του πρώτου Conjuring το 2013 και μετά, το σπίτι κατακλυζόταν από βάνδαλους και γενικά από περίεργους φανς της ταινίας. Η οικογένεια Σάτκλιφ έκανε μήνυση μάλιστα στη Warner Bros. Για τη συνεχόμενη παρενόχληση που βίωνε σταθερά μετά την προβολή της ταινίας. Τελικά πούλησαν το σπίτι για σχεδόν $500,000 σε ένα ζευγάρι το οποίο αναζωπήρωσε τις φήμες περί στοιχειώματος. Φαίνεται ο στόχος του ζευγαριού να ήταν η αύξηση της αξίας του οικοπαίδου, εκμεταλλευόμενο τη φήμη που είχε αποκτήσει η υπόθεση, κάτι το οποίο μάλλον πέτυχαν, καθώς το πούλησαν με τη σειρά τους το 2022 σε έναν εργολάβο από τη Βοστόνη, ο οποίος ανέφερε ότι τον γοητεύει το υπερφυσικό. Το ποσό για το οποίο πούλησαν το σπίτι, $1,5 εκατομμύριο, 3 φορές και κάτι η τιμή στην οποία το αγόρασαν. Τι γίνεται όμως με τα περίεργα φαινόμενα που έλαβαν χώρα στο σπίτι, με τις πόρτες που ανοιγόκλειναν, κλείδωναν ή ξεκλείδωναν μόνες τους? Ο σκεπτικιστής και θρύλος του χώρου Τζον Νίκελ, ο οποίος άφησε τον μάτι του το κόσμο τον περσινό Μάρτιο, πραγματοποίησε μια επιτόπια έρευνα τον Ιούνιο του 2016 μετά από πρόσκληση της Νόρμα Σάτκλιφ. Ας δούμε κάποιες από τις εξηγήσεις του, όπως τις παρουσίασε ο ίδιος στο περιοδικό Skeptical Inquirer. Ο Ρότζερ Περόν προειδοποίησε του Σάτκλιφ λέγοντας «For the sake of your family, leave the lights on at night». Ενώ αυτό πολλοί το εξέλαβαν ως μακάβρη επισήμανση, στην πραγματικότητα αφορούσε απλώς το γεγονός ότι ήταν επικίνδυνο να κατέβει κάποιος από τον πρώτο όροφο, που βρίσκονταν τα πνευδομάτια, μέχρι το ισόγειο, που βρισκόταν η τουαλέτα, στη μέση της νύχτας χωρίς φως. Εύκολα κάποιος μπορούσε να σκοντάψει, να πέσει από τις σκάλες ή να χτυπήσει σοβαρά, όπως διαπίστωσε σύντομα η Νόρμα Σάτκλιφ. Τα φαινόμενα που βίωσε στο υπνοδωμάτιό της η Κάρολιν Περόν εξηγούνται πανεύκολα ως απλή υπνική παράλυση, τη γνωστή με τη λαϊκή ονομασία μόρα. Όσο για την πόρτα του κελαριού που άνοιγε μόνη της, ακόμα και κλειδωμένη, επρόκειτο για πιτσικάρισμα, το οποίο την οδηγούσε να έχει επαφή με το ξύλινο πάτωμα, οπότε αν κάποιος πάταγε τις σανίδες κοντά της, την ανάγκαζε να ανοίξει βία. Κάτι παρόμοιο ίσχυε για την πόρτα της σοφίτας. Θα μου πείτε, μα η πρώτη πόρτα είναι κλειδωμένη, και η δεύτερη κλειδώνε μόνη της. Όχι με κλειδαριά, όπως ανακάλυψε ο Τζον Νίκελ, αλλά με μάνταλο. Γι' αυτό λυνόταν εύκολα στην περίπτωση της πόρτας του κελαριού και γι' αυτό κλείδωνε εισαγωγικά αυτόματα, εγκλωβίζοντας μία φορά τα παιδιά η πόρτα που οδηγεί στη σοφίτα. Η μικρή Σίντι Περόν μίλαγε για νεκρούς ανθρώπους στους τοίχους, όμως εν λόγω τύχη έχουν πάχος στο πολύ 17 εκατοστά. Δηλαδή είναι αδύνατο να κρύβονται πτώματα μέσα τους. Οι μαρτυρίες επίσης της μικρής για άτομα που έτρωγαν στην κουζίνα, ενώ δεν υπήρχε κανείς εκεί, εξηγούνται εύκολα ως προϊόν έντονης παιδικής φαντασίας. Η Ανδρέα στα βιβλία της θυμάται μια περίπτωση που ο πατέρας της άγγιξε ένα πιάτο στο τραπέζι και αυτό εξφενδονίστηκε στον τοίχο με απίστευτη ορμή, λες για κάποια ώρα τη δύναμη να παρενέβη. Το γεγονός αυτό διαψεύδεται από τα λόγια της ίδιας της μητέρας, η οποία ανακαλεί στη μνήμη της ότι ο Ρότζερ ήταν τσαντισμένος και όντως πέταξε το πιάτο με δύναμη, κλωτσώντας αργότερα και μια κατσαρόλα. Η Κάρολιν τέλος αναφέρει ένα περιστατικό στο οποίο έκοψε ένα πορτοκάλι και αντί για χυμό αυτό ανάβλιζε αίμα. Προφανώς και ανάμεσα στα πορτοκάλια που είχε αγοράσει είχε παραπέσει κατά λάθος ένα California Blood Orange, που ενώ μοιάζει με το κοινό φρούτο, βγάζει χυμό με βαθύ άλικο χρώμα. Ο Τζον Νίκελ καταλήγει πως η οικογένεια Περόν ήταν διατεθειμένη να εκλάβει ως παραφυσικές ενέργειες εντελώς καθημερινά και κατά τα άλλα φυσιολογικά φαινόμενα. Ακόμα και πριν την ανάμειξη των Warrens, οι οποίοι προφανώς έκαναν τις ψευδαισθήσεις της οικογένειας χειρότερες.
Δεν είναι δύσκολο τα άτομα που βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση να παρασυρθούν σε μια επαυξημένη πραγματικότητα, θα λέγαμε, ερμηνεύοντας τον κόσμο με εντελώς παράλογο τρόπο, ιδιαίτερα μετά την παρότρινση και τα μυθεύματα του Ed και της Lorraine Warren. Καινούριο σπίτι, δηλαδή ξένος ψυχολογικά χώρος για τους γονείς, πόσο μάλλον για τα παιδιά με την έντονη φαντασία που τα χαρακτηρίζει. Με λίγα λόγια, οι Perrons έπεσαν θύματα όχι κάποιου δαίμονα, αλλά της παραφυσικής και θρησκευτικής προπαγάνδας στην αρχή και αργότερα ενός υποτιθέμενου δαιμονολόγου και ενός επιτίδιου medium. Τελικό χτύπημα. Αυτό που γράφει η ίδια η Ανδρέα Perron στο τελευταίο της βιβλίο. Ότι η Λορέν πρότεινε συμφωνία στη μητέρα της περί των δικαιωμάτων της ιστορίας, αρχικά με σκοπό τη συγγραφή βιβλίου. Η εξαίρεση στην ιστορία, ο πατέρας, Ρότζερ Perron, ο οποίος αμφέβαλε για τα παραφυσικά φαινόμενα στο σπίτι και χαρακτήρισε τους Warrens ως a pair of two-bit charlatans. Το βράδυ του Halloween, στις 31 Οκτωβρίου που μας πέρασε, το σπίτι που έζησαν για 9 χρόνια οι Perrons ήταν να βγει σε δημοπρασία, η οποία τελικά ακυρώθηκε. Καθώς φαίνεται, κάποιο άτομο αγνώστου ταυτότητας αγόρασε την κατοικία, κάτι που κατέστησε την επερχόμενη δημοπρασία μη προσοδοφόρα. Με λίγα λόγια, επιτέλους ένα πραγματικό μυστήριο γύρω από αυτό το ταλαιπωρημένο από τη δημοσιότητα οικόπεδο. Τώρα απλώς περιμένουμε να δούμε εάν ο νέος ιδιοκτήτης του θα το κάνει μουσείο, θα φυτέψει κανένα ερασιτέχνη ηθοποιό να κάνει τον αυτόπτη μάρτυρα μυστήριων και αλόκοτων γεγονότων, με στόχο να βγάλει λεφτά με τη σέσουλα από τους εύπιστους και εγωτευμένους από παραμύθια τουρίστες. Η άλλη πιθανότητα είναι ο νέος ιδιοκτήτης να αποτελεί ο ίδιος φαν του παραφυσικού και να αγοράσει το σπίτι μόνο από προσωπικό πάθος. Πριν σας αφήσω, σας παραθέτω κάποια κομμάτια από μια τηλεοπτική εμφάνιση του Ed και της Lorraine για να θαυμάσετε το πόσο διαφορετική, προς το χειρότερο, ήταν σε σχέση με την ηρωική τους απεικόνηση στη σύγχρονη σειρά ταινιών. Μέχρι την επόμενη φορά, στην υγεία μας. Was a Father A who was on 2020, and there was also 3 other priests, and this can be borne out through the official records of the Chancellery in Hartford. Yes. How about a name? Just one name. Father A is the name I give you. I don't have to give you a name. A full name. We had investigators. Were you in the house? No, I was standing. I lived across the street before you. Were you in the house? Still moving. Especially you are getting paid off by the landlord to do this kind of stuff. I've not met a house that I thought was haunted. I think the Warrens have never met a house that they didn't think was haunted. I think that you are mistaken. I was on the show that man once before. It's my turn. You made a statement. I've heard that you were a loudmouth who shouted people down. Just give me my chance to talk. No, I won't give you a chance. You did that to me last show we were on. A bunch of lies. Joe, I'll give you your chance. We have the proof. You're a loudmouth, Warren, and we all know it, but if you'll just let me finish. When you're concerned, I'm a loudmouth. One thing that the houses that sincere people report that they think are haunted usually follow certain patterns. This is a hodgepodge of the sort of ghost tale, poltergeist, part demon, part this, part that. Were you there? We saw a similar pattern with the Amityville Horror, a case that the Warrens thought was genuine. We didn't think it turned out to be a blatant Nobody hoax ever proved that. concocted over several bottles of wine. Can the you evidence, prove it? yes, I can prove it. Yes, I can. It's been proven. No, it has never been The evidence proven. is very clear in the case of the Amityville Horror. No, and the whole no way. packaging of this story. The book says it's for Halloween release. The book was written by a professional fiction writer who writes horror stories. Joe, this whole packaging is a prop.